ανέστη εκ νεκρών θανάτων πατήσαν και της εν της μνήμασι ζωή Σεβαστόν Ιερατείο, έντιμε κύριε Επίτροπε Προεδρίας Ανθρωπιστικών Θεμάτων Αγνοουμένων και Εγκλωβισμένων, Άρχοντα Εφταξίας του Οικουμενικού Πατριαρχείου κύριε Ηροδότου, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συγγενείς των αγνοουμένων της κοινότητάς μας, αγαπητοί συγχωριανοί και φίλοι του Πεδουλά. Ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας στην τελετή αποκαλυπτηρίου μνημείου προς τιμή των αγνοημένων του Πεδουλά, Άνθιμου Κυπριανού και Ανδρέα Χριστοδουλίδη, που πραγματοποιείται με πρωτοβουλία του Συνδέσμου Αποδήμων και Φίλων Πεδουλά. Περισσότερα θα ακούσουμε από τον πρόεδρο του Συνδέσμου, κύριον Άλκιν Αυγουστή. Σεβαστόν Ιερατείο, έντιμε κύριε Επίτροπε Προεδρίας Ανθρωπιστικών Θεμάτων Αγνοουμένων και Εγκλωβισμένων, φίλε Πρόεδρε της κοινότητας, αγαπημένοι μας Άρχοντα Εφταξίας κύριε Παναγιώτη Ηροδότου, αξιότιμοι προσκεκλημένοι, αγαπητοί συγχωριανοί και φίλοι. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ στον Πεδουλά με αισθήματα βαθιάς συγκίνησης και σεβασμού για να τελέσουμε τα αποκαλυπτήρια του μνημείου που ανεγέρθηκε προς τιμήν δύο παιδιών του χωριού μας, του Άνθιμου Κυπριανού και του Ανδρέα Χριστοδουλίδη. Δύο νέοι άνθρωποι, γόνοι αυτής της μικρής αλλά περήφανης κοινότητας της Μαραθάσας, οι οποίοι συγκαταλέγονται ανάμεσα στους αγνοουμένους της τουρκικής εισβολής του 1974, μιας τραγωδίας που σημάδεψε ανεξίτηλα την πατρίδα μας. Ο Άνθιμος και ο Ανδρέας μεγάλωσαν εδώ, ανάμεσα σε συγγενείς, φίλους και συγχωριανούς. Γαλουχήθηκαν με τις αξίες που διαχρονικά χαρακτηρίζουν τον τόπο μας. Την τιμιότητα, την εργατικότητα, την αξιοπρέπεια και την αγάπη για την πατρίδα. Και όταν ήρθε η δύσκολη ώρα, στάθηκαν στο ύψος των περιστάσεων. Και τότε τα ίχνη τους χάθηκαν. Μαζί τους όμως έμεινε ανοιχτή μια πληγή για τις οικογένειές τους, για τον Πεδουλά, για ολόκληρη την Κύπρο. Μια πληγή που παραμένει ζωντανή όσο δεν υπάρχει απάντηση, όσο δεν έχει αποδοθεί δικαίωση. Το μνημείο που αποκαλύπτουμε σήμερα δεν είναι απλώς ένα έργο πέτρας και μνήμης. Είναι μια πράξη τιμής και ευθύνης. Είναι ένα χρέος που προσπαθούμε να εκπληρώσουμε απέναντι σε αυτούς που χάθηκαν αλλά δεν ξεχάστηκαν ποτέ. Είναι μια υπόσχεση ότι η μνήμη τους θα παραμείνει ζωντανή, ότι τα ονόματά τους θα συνεχίσουν να ακούγονται, να θυμίζουν, να διδάσκουν. Ως Σύνδεσμος Αποδήμων Πεδουλά, αισθανθήκαμε το καθήκον να συμβάλλουμε ουσιαστικά στη διατήρηση αυτή της μνήμης, αφού πιστεύουμε ότι ο ρόλος μας δεν πρέπει να περιορίζεται στη διατήρηση των δεσμών με την κοινότητα, αλλά και να προασπίζουμε τη μνήμη, την ιστορία και την ταυτότητά της. Με σεβασμό και ταπεινότητα προχωρήσαμε στην ανέγερση αυτού του μνημείου ως ελάχιστο φόρο τιμής προς τους αγνοουμένους μας και τις οικογένειές τους. Σήμερα δεν τιμούμε μόνο τον Άνθιμο και τον Ανδρέα, τιμούμε όλους τους αγνοούμενους της πατρίδας μας και ταυτόχρονα ανανεώνουμε το χρέος μας να συνεχίσουμε τον αγώνα για διακρύβωση της τύχης τους, για αλήθεια, για δικαιοσύνη. Ας είναι το μνημείο αυτό ένας τόπος μνήμης, περισυλλογής, ευθύνης και υπόσχεσης. Υπόσχεσης ότι δεν θα ξεχάσουμε. Υπόσχεσης ότι θα θυμόμαστε και θα σταθούμε δίπλα στις οικογένειες που ακόμη αναμένουν απαντήσεις. Οι αγνοούμενοι μας δεν είναι απλώς ένα κομμάτι της ιστορίας μας, είναι μια ζωντανή εκκρεμότητα που ζητά αλήθεια και δικαίωση. Τους κρατούμε στη μνήμη μας με σεβασμό και αξιοπρέπεια και συνεχίζουμε με επιμονή την προσπάθεια για διακρύβωση της τύχης τους. Σας ευχαριστώ. Ακολουθεί ένας σύντομος χαιρετισμός από τον πρόεδρο της κοινότητας, κύριον Κώστα Αγαθαγγέλου. Σεβαστόν Ιερατείο, αγαπητέ φίλε Πανίκο Ηροδότου, κύριε Επίτροπε, αξιότιμοι
εκπρόσωποι σωματών ασφαλείας, αγαπητοί συγγενείς των αγνοωμένων, συγχωριανοί και φίλοι. Με ιδιαίτερη συγκίνηση, με βαθύ αίσθημα ευθύνης, βρισκόμαστε σήμερα εδώ για τα αποκαλυπτήρια του μνημείου προς τιμήν των αγνοωμένων συγχωριανών μας, Άνθιμου Κυπριανού και Ανδρέα Χριστοδουλίδη. Η σημερινή τελετή αποτελεί μια πράξη μνήμης, σεβασμού και χρέους απέναντι σε ανθρώπους που χάθηκαν πολεμώντας για την ελευθερία της πατρίδας μας. Θα ήθελα να εκφράσω τις θερμές ευχαριστίες της κοινότητας προς το Σύνδεσμο Αποδήμων και Φίλων Πεδουλά για την αξιέπαινη πρωτοβουλία να δημιουργεί αυτό το μνημείο. Επ' ευκαιρίας της ημέρας της μητέρας σήμερα, εύχομαι σε όλες τις μητέρες χρόνια πολλά. Θέλω να αναφερθώ σε ένα γεγονός ότι πίσω ακριβώς υπάρχουν 2 κυπαρίσια. Αυτά τα κυπαρίσια έχουν φυτευτεί από τότε εις μνήμη των αγνοωμένων μας. Ευχαριστώ πολύ. Καλείται ο Επίτροπος Προεδρίας Ανθρωπιστικών Θεμάτων Αγνοωμένων και Εγκλωβισμένων, κύριος Μάριος Χαρτσιώτης, για το δικό του λόγο. Καλημέρα σε όλες και όλους. Χρόνια πολλά στις μητέρες. Υιοθετώντας το πρωτόκολλο θα προχωρήσω στην ομιλία. Είναι πραγματικά με αισθήματα βαθιάς συγκίνησης, τιμής και υπέρτατου σεβασμού που βρίσκομαι σήμερα εδώ στον Πεδουλά για να τελέσουμε τα αποκαλυπτήρια του μνημείου που ανεγέρθηκε προς τιμή 2 νέων της κοινότητάς σας, του Άνθιμου Κυπριανού και του Ανδρέα Χριστοδουλίδη, οι οποίοι συγκαταλέγονται ανάμεσα στους αγνοωμένους της τραγικής περίοδου του 1974. Η σημερινή μέρα αποτελεί για όλους μας στιγμή περισυλλογής και βαθιάς συνειδητοποίησης του χρέους που φέρουμε απέναντι στην ιστορία, στην πατρίδα και κυρίως απέναντι στις οικογένειες των αγνοωμένων. Του χρέους να αποδίδουμε των οφειλόμενων φόρων τιμής σε ανθρώπους που σε ώρα δοκιμασίας για τον τόπο μας, ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της πατρίδας και πρόταξαν την αγάπη τους προς αυτήν, την αφοσίωση, το καθήκον και την αξιοπρέπεια. Δεν στεκόμαστε σήμερα μπροστά σε ένα μνημείο ως απλοί παρατηρητές. Στεκόμαστε ενώπιον της ιστορίας 2 νέων ανθρώπων, των οποίων η τύχη εξακολουθεί μέχρι σήμερα να αγνοείται, αφήνοντας τις οικογένειές τους, στους γνωστούς και στους φίλους τους, αλλά και στην κοινότητα του Πεδουλά, μια ανοιχτή πληγή και ένα αναπάντητο ερώτημα. Η μνήμη και η τιμή που οφείλουμε σε αυτούς τους ανθρώπους αποκτούν σήμερα ένα πολύ ιδιαίτερο νόημα μέσα από αυτή την πρωτοβουλία. Επιτρέψτε μου να εκφράσω τις ευχαριστίες της πολιτείας προς το Σύνδεσμο Αποδήμων και Φίλων Πεδουλά για την απόφαση ανέγερσης αυτού του μνημείου, καθώς και για το αξιέπαινο γενικότερο έργο που επιτελεί για την κοινότητα και τους ανθρώπους της. Κυρίες και κύριοι, αναφερόμαστε σήμερα με σεβασμό και συγκίνηση στον Άνθιμο Κυπριανού και τον Ανδρέα Χριστοδουλίδη, 2 νέους των οποίων οι οικογένειες εξακολουθούν για δεκαετίες να αναμένουν απαντήσεις. 2 παλικάρια που, όπως τόσοι άλλοι νέοι της εποχής τους, ανταποκρίθηκαν στο κάλεσμα της πατρίδας σε μια από τις δυσκολότερες στιγμές της σύγχρονης ιστορίας της. 2 δικά μας παιδιά που με θάρρος και αυταπάρνηση βρέθηκαν στην υπηρεσία της Κυπριακής Δημοκρατίας κατά τα γεγονότα του 1974. Ο Άνθιμος γεννήθηκε εδώ στον Πεδουλά στις 11 του Μάρτη του 1953. Ήταν απόφοιτος του Γυμνασίου Πεδουλά και πριν από την τουρκική εισβολή διέμενε με τους γονείς του εδώ στο χωριό. Ήταν γιος του Χαράλαμπου και της Παναγιώτας Κυπριανού, οι οποίοι έφυγαν από τη ζωή με τον πόνο και την αγωνία για την τύχη του αγνοούμενου παιδιού τους. Ο Άνθιμος ήταν το μικρότερο παιδί της οικογένειας. Αδέλφια του ήταν ο Μάριος Κυπριανού, ο οποίος έχει φύγει από τη ζωή, και η Ανδρούλα Κυπριανού. Η συναισθηματική φόρτιση και το βάρος της πολύχρονης αυτής αγωνίας δεν επέτρεψα σήμερα στην αδελφή του Ανδρούλα να βρίσκεται εδώ ανάμεσά μας.
την αγάπη της ίδιας και της οικογένειας προς τον άνθιμο μεταφέρει με την παρουσία και τον λόγο του ο γιος της Μάριος Χαραλάμπους, ανιψιός του αγνοούμενου, ο οποίος ήταν μόλις 5 ετών όταν χάθηκαν τα ίχνη του θείου του. Ο άνθιμος τότε υπηρετούσε στην εθνική φρουρά τη στρατιωτική του θητεία στην 181 μοίραν παιδινού πυροβολικού. Στις 20 Ιουλίου, ανήμερα της έναρξης της τουρκικής εισβολής, ήταν και η μέρα κατά την οποία επρόκειτο να απολυθεί από το στρατό. Αντί όμως της επιστροφής του στο σπίτι, στην οικογένεια και στη ζωή του που τον περίμενε, παρέμεινε στην υπηρεσία του καθήκοντος μέσα στις εξαιρετικά εκείνες δύσκολες συνθήκες εκείνων των ημερών. Η τελευταία αξιόπιστη πληροφορία για τον άνθιμο εντοπίζεται στις 23 Ιουλίου του 1974, ημέρα κατά την οποία τα ίχνη του χάθηκαν κατά τη μετακίνηση της μονάδας του σε περιοχή μεταξύ των χωριών Σιχαρή και Πέλαπαΐς. Έκτοτε η τύχη του αγνοείται. Ο Ανδρέας Χριστοδουλίδης γεννήθηκε επίσης εδώ στον Πεδουλά στις 24 Φεβρουαρίου του 1955. Ήταν απόφοιτος του Γυμνασίου του Πεδουλά και πριν την εισβολή διέμενε μαζί με την οικογένειά του στο χωριό. Ήταν γιος του Χαράλαμπου Χριστοδουλίδη και της Δέσποινας Λεωνίδου, οι οποίοι έφυγαν επίσης από τη ζωή με το μαράζι και την αναπάντητη εκείνη αγωνία για την τύχη του παιδιού τους. Ο Ανδρέας ήταν ο μεγαλύτερος από τα 4 αδέλφια της οικογένειας. Δεύτερος ήταν ο Λεωνίδας, ο οποίος διαμένει στον Καναδά. Τρίτος είναι ο Λούκας, ο οποίος ήρθε από την Ελλάδα για να παραστεί σήμερα στη σεμνή αυτή τελετή, απευθύνοντας και λόγο για τον αδερφόν του εκ μέρους της οικογένειας. Τέταρτος είναι ο Ευάγγελος, ο οποίος ζει μόνιμα στην Κύπρο και βρίσκεται σήμερα εδώ. Μαζί μας βρίσκεται και ο Ανδρέας Χριστοδουλίδης, γιος του Ευάγγελου και ανιψιός του αγνοούμενου, ο οποίος φέρει το όνομα του θείου του. Ο Ανδρέας υπηρετούσε τη στρατιωτική του θωτία στο 241 τάγμα Πεζικού, με έδρα τότε την Αθαλάσσα. Μέσα σε εκείνες τις τραγικές συνθήκες του Αυγούστου του 1974, της δεύτερης φάσης της εισβολής, και ενώ η Κύπρος δοκιμαζόταν για αυτή την δεύτερη φορά την ίδια χρονιά από την βία της εισβολής, βρέθηκε και εκείνος να υπηρετεί την πατρίδα. Η τελευταία πληροφορία που έχουμε για τον Ανδρέα καταγράφεται στις 14 Αυγούστου του 1974. Τα ίχνη του χάθηκαν στη Βόνη, ενώ προσπαθούσε μαζί με άλλους συναδέλφους του να αναζητήσει το τάγμα του. Έκτοτε η τύχη του επίσης αγνοείται όπως και το άνθιμο. Η παρουσία των συγγενών των 2 αγνοωμένων στη σημερινή τελετή αποτελεί μια συγκινητική μαρτυρία ότι ο Άθιμος και ο Ανδρέας παραμένουν ζωντανοί στο μυαλό και στη ψυχή των οικογενειών τους. Ονοματίζοντας σήμερα τους γονείς, τα αδέλφια και τους συγγενείς τους, δεν το πράττουμε τυπικά. Το πράττουμε γιατί πίσω από κάθε αγνοούμενο υπάρχει ένας άνθρωπος, μια οικογένεια, μια ιστορία που δεν μπορεί να σβήσει, αλλά και μια αλήθεια που πρέπει να διακριβωθεί. Η υπόθεση των αγνοωμένων μας δεν είναι μια απλή ιστορική εκκρεμότητα. Είναι μια βαθιά ανθρώπινη πληγή. Είναι η αγωνία των γονιών που έφυγαν χωρίς να λάβουν απάντηση. Είναι ο πόνος των αδελφών, των ανιψιών, των συγγενών και των φίλων που συνεχίζουν να κουβαλούν το αναπάντητο ερώτημα. Είναι το δράμα που βιώνουν οι συγγενείς εδώ και 52 χρόνια με αξιοπρέπεια, δύναμη και καρτερία. Η θέση της κυβέρνησης είναι σαφής. Το ζήτημα των αγνοουμένων είναι πρωτίστως ανθρωπιστικό. Δεν υπόκειται σε συμψηφισμούς. Δεν προσφέρεται για πολιτική κόπωση και δεν μπορεί να αντιμετωπίζεται με τη λογική ότι ο χρόνος αμβλύνει το χρέος. Αντίθετα, όσο περνά ο χρόνος, τόσο μεγαλύτερη καθίσταται η ευθύνη μας να εντείνουμε τις προσπάθειες για τη διακρύβωση της τύχης κάθε αγνοουμένου. Στο πλαίσιο αυτό, η κυβέρνηση εργάζεται εντατικά, προωθώντας συγκεκριμένες πρωτοβουλίες με στόχο την ενίσχυση της επιστημονικής, ανθρωπολογικής και θεσμικής αυτής προσπάθειας. Μεταξύ άλλων, έχει εξασφαλιστεί πολύ πρόσφατα ένα κονδύλι ύψους 1 εκατομμυρίου ευρώ για εξειδικευμένες γενετικές εξετάσεις με τη χρήση σύγχρονων μεθόδων μέσω του Ινστιτούτου Νευρολογίας και Γενετικής της Κύπρου. Παράλληλα,
Προχωρεί η εξέταση νέων σκελετικών δειγμάτων. Η δημιουργία επίσης του μόνιμου ανθρωπολογικού εργαστηρίου της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς προχωρούμε και στην ετοιμασία οστεοφυλακίου για τη φύλαξη οστών ταυτοποιηθέντων και μη αγνοουμένων και πεσόντων με τη σοβαρότητα και το σοβασμό που επιβάλλει το όλο ανθρωπιστικό αυτό ζήτημα. Θα επαναλάβω με απόλυτη καθαρότητα. Στόχος μας παραμένει η διακρύβωση της τύχης και του τελευταίου αγνοούμενου. Αυτό αποτελεί μία από τις βασικές προτεραιότητες αυτής της διακυβέρνησης. Η υποχρέωση αυτή απέναντι στους αγνοουμένους και στις οικογένειες τους συνδέεται με την ευρύτερη ευθύνη μας να εργαστούμε για τον τερματισμό της κατοχής και την επανένωση της πατρίδας μας. Προς την κατεύθυνση αυτή, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας Νίκος Χριστοδουλίδης, σε επίπεδο Ηνωμένων Εθνών και Ευρωπαϊκής Ένωσης, εργάζεται άοκνα καθημερινά και σταθερά προκειμένου να έχουμε επανέναρξη ουσιαστικών συνομιλιών για το Κυπριακό στη βάση των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών και του Ευρωπαϊκού Κεκτημένου και με τελικό ζητούμενο μια δίκαιη, βιώσιμη και λειτουργική λύση. Το μνημείο που αποκαλύπτουμε σήμερα δεν κλείνει τον κύκλο της αγωνίας. Αντίθετα, ορθώνεται ως διαρκή υπενθύμηση ότι η αγωνία αυτή παραμένει όσο δεν υπάρχουν απαντήσεις. Ορθώνεται ως σημείο αναφοράς για την κοινότητα του Πεδουλά και ως σιωπηρή υπόμνηση του χρέους όλων μας να επιμένουμε στη διακρύβωση της τύχης κάθε αγνοούμενου. Απευθύνομαι με βαθύ σεβασμό προς τις οικογένειες του Άνθιμου Κυπριανού και του Ανδρέα Χριστοδουλίδη. Αγαπητοί Λούκα, Ευάγγελε και Ανδρέα Χριστοδουλίδη, αγαπητέ Μάριε Χαραλάμπους, καμία λέξη δεν μπορεί να αποτυπώσει πλήρως τον πόνο, την αγωνία και την αντοχή που επιδείξατε όλα αυτά τα χρόνια. Η σημερινή παρουσία σας αποτελεί πράξη δύναμης, αξιοπρέπειας και αγάπης. Ο δικός σας αγώνας και η πολυετής δοκιμασία σας αναδεικνύουν με τον πιο σαφή τρόπο την βαθύτερη διάσταση του ζητήματος των αγνοωμένων. Η τιμή προς τους αγνοωμένους μας δεν είναι πράξη απλά μιας στιγμής. Είναι διαρκές χρέος, είναι ενεργή στάση ευθύνης. Είναι συνειδητή επιλογή να θυμόμαστε την ιστορία, να στεκόμαστε δίπλα στις οικογένειες και να διεκδικούμε την αλήθεια. Το μνημείο τούτο δεν ανήκει μόνο στο παρόν. Ανήκει και στις επόμενες γενιές. Ας αποτελέσει λοιπόν σημείο αναφοράς για όλους. Έναν τόπο όπου η σιωπή θα μιλά για την ανάγκη της αλήθειας, όπου η απουσία θα γίνεται υπόμνηση ευθύνης. Έναν τόπο όπου η κοινότητα θα θυμάται ότι ο Άνθιμος και ο Ανδρέας είναι δικά της παιδιά και ότι η υπόθεση τους παραμένει ανοιχτή όσο η τύχη τους δεν έχει διακριβωθεί. Με αισθήματα βαθύτατου σεβασμού ενώνουμε σήμερα τη σκέψη και την προσευχή μας με τις οικογένειες του Άνθιμου και του Ανδρέα. Ευχή και προσευχή όλων μας είναι να διακριβωθεί η τύχη του Άνθιμου Κυπριανού και του Ανδρέα Χριστοδουλίδη, να δοθούν απαντήσεις στις οικογένειές τους και να διακριβωθεί η τύχη όλων των αγνοωμένων του τόπου μας. Αυτό παραμένει χρέος της πολιτείας, της κοινωνίας και όλων μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Χαρτσότη. Ο αδερφός του αγνοούμενου Ανδρέα Χαραλάμπους, κύριος Λούκας, θα απευθύνει το δικό του λόγο. Εξοχότατε κύριε Επίτροπε, σεβαστοί πατέρες, αγαπητοί συγχωριανοί, συγγενείς και φίλοι, είναι μεγάλη τιμή και η συγκίνησή μου που βρίσκομαι σήμερα στον Πεδουλά, σε αυτόν τον ιερό χώρο, κάτω από τη σκέπη του Τιμίου Σταυρού της Φυθιάς, μετά από πρόσκληση που έλαβα από τον αγαπητόν Άλκη Αυγουστή, πρόεδρο του Συνδέσμου Αποδήμων του Πεδουλά,
και την τηλεφωνική επικοινωνία που είχα με τον κοινοτάρχη κύριο Κώστα Αγαθαγγέλου, να απευθύνω χαιρετισμό στην εκδήλωση που διοργανώνει ο Σύνδεσμος των Αποδήμων για τα αποκαλυπτήρια του μνημείου, προς τιμήν των δύο αγνοωμένων μας από την τουρκική εισβολή του Ιουλίου του 1974, του Άνθιμου Κυπριανού και του Ανδρέα Χριστοδουλίδη, η μνήμη των οποίων άφησε ανεξίτηλο αποτύπωμα στις ζωές μας, είτε γιατί ήταν αδελφός, ξάδελφος, θείος, φίλος ή συγχωριανός, εκπροσωπώντας την οικογένεια του δικού μας αγνοούμενου Ανδρέα. Έτσι βρέθηκαν και οι δύο να υπηρετούν τη στρατιωτική του θητεία εκείνες τις τραγικές μέρες του Ιουλίου και του Αυγούστου του 1974 με τον Αττήλα I και Αττήλα II. Χωρίς να το καταλάβουν, βρέθηκαν να πολεμούν τον Τούρκο εισβολέα που τόσο άνανδρα και ύπουλα εισέβαλε στο νησί μας, υπερασπιζόμενοι τα πάτρια εδάφη με γενναιότητα, σένος και αποφασιστικότητα, με όσα στρατιωτικά μέσα διέθεταν απέναντι στον βάρβαρο Τούρκο εισβολέα. Ο Ανδρέας μας, ο οποίος ήταν ο μεγαλύτερος από τα 4 παιδιά του Χαράλαμπου Χριστοδουλίδη και της Δέσποινας Λεωνίδου, υπηρετούσε τη θητεία του στο 241 τάγμα πεζικού στην περιοχή Αθαλάσσας και είχε το βαθμό του λοχεία. Όπως μας πληροφόρησε με επιστολή του ο διοικητής του, μετά την ολοκλήρωση των εχθροπραξιών, πολέμησε με το τάγμα του στην πρώτη φάση του Αττήλα σε χωριά με τουρκοκύπριους κατοίκους, την Επιχώ, το Τζάος και σταδιακά έφτασα στον Παχίαμον της Κερίνιας. Μετά την εκεχηρία και ενώ ο τουρκικός στρατός κατά παράβαση κάθε έννοιας δικαίου και των ψηφισμάτων των Ηνωμένων Εθνών για κατάπαυση των εχθροπραξιών, συνέχιζε την προέλασή του. Το τάγμα του Ανδρέα πισωχώρησε στην περιοχή της Μια Μιλιάς μαζί με υπόλοιπες άλλες μονάδες. Στις 9 Αυγούστου έλαβε τιμητική έξοδο από τη μονάδα του και επισκέφτηκε στην Παλουριώτισσα τη ξαδέρφη μας Γεωργούλα, η οποία χωρίς να το πολυσκεφτεί μετέφερε με το αυτοκίνητό της τον Ανδρέα στον Πεδουλά και είδε τους γονείς μας, τα αδέλφια, συγγενείς και φίλους. Τον πατέρα μας μάλιστα τον είδε στο νοσοκομείο του Αμιάντου, όπου νοσηλευόταν από εγκεφαλικό επεισόδιο που υπέστη μία μέρα μετά την εκδήλωση του πραξικοπήματος, γεγονός το οποίο ο Ανδρέας δεν γνώριζε. Παρά τη στενοχώρια του, και ενώ όλοι όσοι τον είδαν τον παρότριναν να μην επιστρέψει πίσω στη μονάδα του, ο Ανδρέας ήταν ανένδοτος. Δεν άκουσε κανένα. Δεν ήθελε με τίποτα να θεωρηθεί λιποτάχτης εν καιρό πολέμου μάλιστα. Ήταν φιλόπατρης και προτιμούσε το θάνατο παρά την ατύπωση, τη λιποταξία. Έτσι επέστρεψα στη Λευκοσία και μαζί με τη μακαρίτισσα θεία μου Χριστάλλα, μητέρα της Γεωργούλας, επισκέφθηκε τον ιερέα της Εκκλησίας της Παναγίας στην Παλουριώτισσα και κοινώνησε όπως αποδείχτηκε για τελευταία φορά στη ζωή του. Επέστρεψε στη μονάδα του στη Μια Μιλιά και 5 μέρες μετά ξέσπασε ο Αττήλας II. Όλες οι μονάδες που είχαν παραταχθεί εκεί για να αντιμετωπίσουν τις τουρκικές δυνάμεις αναδιπλώθηκαν και οπισθοχώρησαν ανατολικά προς Κιθρέα. Στο χωριό Βόνη δυστυχώς χάθηκαν τα ίχνη του Ανδρέα. Από μαρτυρία ατόμου από τη μονάδα του που τον γνώριζε, με εντολή να ενημερώσουν τον κόσμο για την τουρκική προέλαση που ακολουθούσε. Έκτοτε αγνοείται, όπως και ο άνθιμος, και μαζί μοιράζονται την ίδια μοίρα, τη σιωπή, την προσμονή των δικών τους ανθρώπων. Δεν είναι όμως ξεχασμένοι, γιατί ζουν μέσα στη μνήμη, μέσα στην καρδιά μας, μέσα στον αγώνα για δικαίωση. Ζουν σε κάθε δάκρυ που κύλησε όλα αυτά τα χρόνια, σε κάθε προσευχή των γονιών μας, που έφυγαν από τη ζωή με τον ίδιο καημό, με την ελπίδα ότι θα άνοιγε μια μέρα η πόρτα και θα τους έβλεπα ξανά.
ή έστω ότι θα έβρισκαν τουλάχιστον τα οστά τους για να μπορέσουν να τους κυδέψουν, να τους πούν το τελευταίο αντίο όπως τους άξιζε. Αυτή η ελπίδα έμεινε άσβεστη και μαζί της και η πληγή ανοιχτή. Σήμερα η πολιτεία στέκεται με σεβασμό απέναντι στη θυσία τους και τους τιμά μέσα από αυτό το μνημείο που έγινε με έξοδα του συνδέσμου των αποδήμων του Πεδουλά για να θυμίζει σε όλους μας ότι δεν τους ξεχάσαμε. Η μεγαλύτερη τιμή ενός ήρωα δεν είναι το μάρμαρο ή η πέτρα που θα σκαλιστεί ή το μέταλλο που θα χρησιμοποιήσει ο γλύψης για να φτιάξει μια προτομή, ένα άγαλμα. Είναι η μνήμη, η αλήθεια, η υπόσχεση πως δεν θα τους ξεχάσουμε ποτέ, πως δεν θα πάψουμε ποτέ να αναζητούμε την τύχη τους. Γι' αυτό ζητούμε από την πολιτεία να μην σταματήσει ποτέ την προσπάθεια εξακρίβωσης της τύχης και του τελευταίου αγνοούμενου, για να τους δώσουμε τις τιμές του ήρωα που τους αξίζει. Σκύβουμε λοιπόν το κεφάλι με σεβασμό, αλλά στεκόμαστε όρθιοι με αξιοπρέπεια, γιατί έτσι ταιριάζει στους ήρωες. Άνθιμε και Ανδρέα, Ανδρέα και Άνθιμε, η απουσία σας έγινε δύναμη, ο πόνος έγινε μνήμη και η μνήμη αιωνιότητα. Αθάνατοι οι ήρωές μας, αιωνία σας η μνήμη. Σας ευχαριστώ. Μετά τον πολύ συγκινητικό λόγο του κυρίου Χριστοδουλίδη, και απολογούμε προηγουμένως για το λάθος που έκανα στο επίθετο, θα ακολουθήσει ο κύριος Μάριος Χαραλάμπους, γιος της αδερφής του αγνοουμένου Άνθιμου Κυπριανού. Αξιότιμη κύριε Επίτροπε, σεβαστόν ερατείων, αγαπητοί συγγενείς, χωριανοί φίλοι, κύριε Πρόεδρε της κοινότητας και κύριε Πρόεδρε του Συνδέσμου Αποδήμων Πεδουλά, του οποίου είμαι και εγώ μέλος της επαρχίας Λεμεσού. Καταρχήν, ευχαριστήσω την πολιτεία, το Σύνδεσμο Αποδήμων Πεδουλά και την κοινότητα για το αξιόλογο έργο που παρουσιάζει σήμερα με το προτομή των δύο αγνωμένων μας, της κοινότητας μας, του Άθιμου και του Ανδρέα. Και δεν θα μακρηγορήσω για τον λόγο ότι οι προλαλήσαντες, ο κύριος Επίτροπος, ο κύριος Άλκης, ο κύριος Κυροτάρχης και ο κύριος Λούκας έχουν αναφέρει τα όσα θα είχα πει και εγώ, ήμουν έτοιμος να αναφέρω. Τα δύο παιδιά του Πεδουλά, τα οποία ήταν και φίλοι, διέμειναν στο χωριό με τους γονείς τους, τα αδέρφια τους και τελείωσαν το σχολείο του Πεδουλά. Όπως ανέφερε και ο κύριος Λούκας, φιλοδοξίες τους ήταν αρκετές να σπουδάσουν. Ιδιαίτερα από ό,τι γνωρίζω, ο Άθιμος ήθελε να γίνει γυμναστής, να πάει στην Ελλάδα να σπουδάσει, να γίνει γυμναστής, για τον λόγο ότι ήταν και αθλητής στο σχολείο και έλαβε μέρος σε αρκετούς αγώνες δρόμου, τρέξιμο στο Μόρφου. Οι δύο γνωρίζουν μεταξύ τους, αν και ο Άθιμος ήταν 2 χρόνια πιο μεγάλος από τον Ανδρέα. Ήταν φίλοι, όπως και όλοι οι χωριανοί και συγγενείς τότε και φίλοι και συμμαθητές. Ο Άθιμος υπηρετούσε στη 181 μοίρα παιδινού πυροβολικού στο Τρίκομο. Κατάδικε στο στρατό το 1972 σε ηλικία 19 χρόνων σχεδόν. Και την ημέρα της 20 Ιουλίου, που είναι η βάρβαρη εισβολή από τον Αττήλα, ήταν η μέρα που απελέονταν από το στρατό. Τελευταία φορά που ήταν στον Πεδουλά ήταν στη 10 Ιουλίου με άδεια, όπου πήγε να πάρει τα πολιτήρια του για να επιστρέψει. Μετά έγινε το πραξιόημα, η βάρβαρη εισβολή και έκτοτε χάθηκαν τέχνη. Στις 20 του Ιουλίου διαταχτήκαν από τον αντιστράτηγο του, είναι αντιστράτηγο ένα αποστρατεία που σκοτώθηκε στον πόλεμο, το Στυλανό Καλπουντζή, τότε ήταν συνταγματάρχη της 181 πυροβολικού, να μεταφερθούν στην περιοχή Μπέλαπα Σιχαρή και παρέμεναν στην Αγεντρούσα μέχρι τις 23 Ιουλίου. Έκαναν ανάλυση μάχες με τον εισβολέα από τα βουνά του Μπέλαπα προς την προσπάθεια προέλευσης των Τούρκων, από ό,τι γνωρίζω και εγώ, και στις 23 Ιουλίου διατάχθηκαν μετά από πολλαπλές προσπάθειες που έγιναν από τη διοίκηση πυροβολικού με το ΙΕΦ να αποχωρήσουν από τη μονάδα τους, να αναδιπλώσουν τη μονάδα. Έμειναν ακάλυπτοι εκεί πέρα
με άνηση μάχη με τους Τούρκους, βομβαρδίζαν οι Τούρκοι με τα αεροπλάνα και διατάχθηκαν να αποχωρήσουν προς την περιοχή του Αγίου Αμβροσίου. Κατά τη ώρα 3 το απόγευμα έγινε η φάλαγγα αποχώρησης, όπου υπήρχε εγκεχηρία μεταξύ της Εθνικής Φρουράς και των εισβολέων. Οι Τούρκοι δεν σεβάστηκαν την εγκεχηρία όμως, προέλασαν από τα βουνά. Η μονάδα του άθιμου ήταν γύρω στα 70 άτομα. Τους απέκοψαν σε ένα φαράγγι οι Τούρκοι εισβολής, καταδρομής, και έγινε μια μάχη άνηση, κατά την οποία έλαβαν μέρος όλοι οι στρατιώτες που ήταν και 70. Οι 36 από αυτούς έχουν θανατωθεί, έχουν σκοτωθεί και βρέθηκαν τα οστά τους. Οι 37 άλλοι επέστρεψαν πίσω, άλλοι αγνούνται μέχρι σήμερα. Ο άθιμος ήταν στην τελευταία φάλαγγα, στο πίσω μέρος, όπου έγινε η πιστοχώρηση, έτρεξαν στα βουνά και εκ τότε χάθηκαν τα ίχνη του. Μια πληροφορία λέγει ότι θεάθηκε στα Άδανα και οι γονείς του δεν δήλωσαν ως εχμάλωτον, όμως δεν φάνηκε κάτι το τεκμηριωμένο να αληθεύει. Σήμερα αποτείνουμε φόρον τιμής στα δύο παιδιά του Πεδουλά, τα οποία, όπως είπε ο κ. Λούκας, είχαν τα όνειρά τους και τις φιλοδοξίες τους να σπουδάσουν, να κάνουν οικογένεια, και ήταν και οι δύο τίμια, εργατικά και καλά παιδιά και στο σχολείο καλοί μαθητές. Ευχαριστούμε την πολιτεία και ιδιαίτερα τον κύριο Επίτροπο, εκ μέρους του οποίου και την κοινότητα για την ανέργεια αυτού του μνημείου εδώ πέρα. Και να θυμάστε ότι πάντοτε όσοι γνώριζαν τον Άθιμο και τον Ανδρέα έχουν να πούν τα καλύτερα λόγια για αυτούς και θα είναι στη μνήμη όλων μας, τόσο εμάς, όσο και των επόμενων γονιών, των επόμενων γενναιών που θα έρθουν και θα βλέπουν αυτόν το μνημείο, όπως και οι φωτογραφίες κάτω στην εκκλησία του Πεδουλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ και εύχομαστε όλοι να ανεβρεθεί η τύχη τους, έστω και την Ιστάτη, μετά από 52 χρόνια, να βρεθούν τα οστά, να ταυτοποιηθούν, αν δεν είναι σε ζωή, και να ησυχάζει το μαρτύριο των οικογενειών τους και όλης της κοινότητας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η κυρία Δρόσος Ζαβρού Καμαράτου, ερχόμενη από την Ελλάδα ειδικά για τη σημερινή εκδήλωση, θα ήθελε να εκφράσει τις δικές της σκέψεις και συναισθήματα. Ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμη, εδεσιμότατη, έντιμε κύριε Επίτροπε, αξιότιμοι καλεσμένοι, κύριε Πρόεδρε της Κοινότητας, κύριε Πρόεδρε των Αποδήμων, φίλες και φίλοι. Στον ίδιο αυτό χώρο που ήδη τιμούμε έναν ήρωα μιας παλαιότερης γενιάς, τον Μιχαήλ Στιβαρό, ήρθαμε σήμερα εδώ με βαθιά συγκίνηση και σεβασμό να τιμήσουμε ακόμη δύο δικά μας παιδιά. Τον Άνθιμο Κυπριανού και τον Ανδρέα Χριστοδουλίδη, που πέρασαν τις πιο δύσκολες στιγμές της ιστορίας μας το καλοκαίρι του 1974. Ήταν παιδιά με όνειρα, με σχέδια, με τη ζωή μπροστά τους, κι όμως η μοίρα τους έταξε να περάσουν στην αιωνιότητα ως αγνοούμενοι. Μα η απουσία τους δεν έγινε λύθη. Από τότε πέρασαν χρόνια. Η ζωή με πήγε στην Ελλάδα για σπουδές και ο Πεδουλάς έμεινε πάντα μέσα μου σαν τόπος ρίζας και επιστροφής. Δεν βρίσκομαι εδώ συχνά όσο θα ήθελα, μα κάθε φορά που επιστρέφω η μνήμη είναι παρούσα και μαζί με αυτήν και η μορφή αυτών των δύο παλικαριών. Σκύβουμε το κεφάλι με ευγνωμοσύνη για τη θυσία τους, για το θάρρος τους, για τη νιώτη που δεν πρόλαβε να ανθίσει. Σήμερα αυτό το μνημείο δεν έρχεται να κλείσει μια πληγή, γιατί υπάρχουν πληγές που δεν κλείνουν. Έρχεται όμως να πει δυνατά πως ο Άνθιμος Κυπριανού και ο Ανδρέας Χριστοδουλίδης δεν ξεχάστηκαν, πως το όνομά τους θα στέκει εδώ, δίπλα μας, να μας θυμίζει το χρέος της μνήμης και της τιμής, γιατί οι αγνοούμενοι δεν είναι απλώς μια σελίδα της ιστορίας μας.
Είναι άνθρωποι, είναι πρόσωπα, είναι οικογένειες που περιμένουν και ελπίζουν ακόμη. Είναι ένα κομμάτι της ψυχής μας που έμεινε ανοιχτό. Το μνημείο αυτό γίνεται κάτι περισσότερο από πέτρα και μάρμαρο. Γίνεται τόπος παρουσίας, σαν να τους φέρνουμε εδώ, στον τόπο που γεννήθηκαν, στον τόπο που μεγάλωσαν. Και από αυτόν τον τόπο δίνουμε μια υπόσχεση. Άνθιμε και Ανδρέα, Ανδρέα και Άνθιμε, δεν θα σας ξεχάσουμε, δεν θα σας ξεχάσουμε ποτέ. Θα σας κρατήσουμε ζωντανούς στη μνήμη μας, σε κάθε επιστροφή, σε κάθε αναφορά, σε κάθε σιωπή που μιλάει για εσάς. Θα σας θυμόμαστε με υπερηφάνεια. Ευχαριστώ πολύ. Καλούμε τον Επίτροπο για τα αποκαλυπτήρια του μνημείου. Θα ήθελα απλά με την ευκαιρία αυτή να επαναλάβω ότι ναι, η πολιτεία θα πράξει ό,τι είναι δυνατόν προκειμένου να διακριβωθεί και η τύχη του τελευταίου αγνοούμενου. Μετά από 52 χρόνια, σίγουρα οι πληροφορίες λιγοστεύουν. Τα γεγονότα που έρχονται στην αντίληψή μας είναι πολύ λιγότερα, αφού πάρα πολλοί κόσμος, ο οποίος γνώρισε πρόσωπα και πράγματα του 1974, δυστυχώς έχουν αποβιώσει και το γεγονός τούτο δυσκολεύει, όπως είναι αντιληπτό, τις προσπάθειες γενικότερα για διακρύβωση της τύχης. Όμως, το γεγονός τούτο πραγματικά δεν μας επαναπάβει. Αντίθετα, πρέπει τα επόμενα χρόνια, αυτήν την περίοδο, να βάλουμε και να δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις, όσες έχουμε, προκειμένου με τις όποιες έστω και λιγοστές πληροφορίες να μπορέσουμε να διακριβώσουμε την τύχη των αγνοουμένων μας. Δεν επαναπαυόμαστε, προχωρούμε πραγματικά με όλες μας τις δυνάμεις για αυτόν τον ιερό σκοπό. Το έχουμε χρέος, το έχουμε καθήκον και ελάχιστη υποχρέωση προς τους ανθρώπους αυτούς που τίμησαν την κατάλληλη στιγμή την πατρίδα τους με τον καλύτερο δυνατόν τρόπο, προσφέροντας πολλοί από αυτούς τη ζωή τους και άλλοι θέτοντας σε ύψιστον κίνδυνο αυτών των ανθρώπινων αγαθών της ζωής που μας έδωσε ο Κύριος. Και πάλι ευχαριστώ πάλι τον Πεδουλά, το Σύνδεσμο από Δήμο, την κοινότητα και όλους για αυτήν την πραγματικά όμορφη εκδήλωση. Σε γνωρίζω από την όψη του σπαθιού την τρομερή. Σε γνωρίζω από την όψη που με διαμετράει τη γη. Απ' τα κόκκαλα βγαλμένη των Ελλήνων τα ιερά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε ελευθεριά και σαν πρώτα αντριωμένη χαίρο χαίρε